Ποιος είναι ο σκοπός του βιβλίου, Ναι, ποιος είναι ο σκοπός του βιβλίου. Είναι μία ερώτηση η οποία την απαντάω ήδη μέσα στο βιβλίο, αλλά θα την πούμε και προφορικά. Ο σκοπός του βιβλίου είναι ο άνθρωπος να αποκτήσει επίγνωση των δυνάμεών του, να γνωρίζει τις ανθρώπινες δυνάμεις τους. Ποιες είναι, τι είναι, πώς μπορούν να λειτουργήσουν σωστά με σκοπό ωφέλιμο για τη ζωή του. Ο πρώτος σκοπός του βιβλίου είναι να μάθει ο άνθρωπος για τις δυνάμεις του, να τις γνωρίζει, με σκοπό να τις λειτουργήσει σωστά για να αποκτήσει ένα πνευματικό σώμα ολοκληρωμένο στην αγάπη. Ο σκοπός του βιβλίου είναι να αποκτήσει ο μελετητής που διαβάζει, ο αναγνώστης που διαβάζει, ο ακροατής που ακούει, ένα πνευματικό σώμα αγάπης. Το πνευματικό σώμα έχει τρία επίπεδα. Είναι το σώμα του νου, το σώμα της καρδιάς όπως συνήθως λέμε και το σώμα του λόγου. Και του εσωτερικού μας λόγου και του εξερχόμενου. Το πνευματικό σώμα πρέπει να είναι ενιαίο, ολοκληρωμένο στην αγάπη. Αυτό είναι η προϋπόθεση για την ταύτιση του ανθρώπου, για την ολοκληρωμένη ταύτιση του ανθρώπου με τον Θεό, με τη ζωή, με την ευτυχία, με την χαρά της υπάρξεώς του. Ξεκινάω μάλιστα και λέω στις πρώτες σελίδες, γράφω ότι ο σκοπός του βιβλίου είναι αυτός που σου είπα, ώστε ο αναγνώστης προτού διαβάσει το βιβλίο ακόμα να γνωρίζει ποιος είναι ο σκοπός του βιβλίου και για ποιο λόγο το διαβάζει. Αυτή είναι η απάντηση στην πρώτη ερώτηση. Ωραία, πολύ ωραία. Να συνεχίσουμε. Ποια είναι η ουσιαστική διαφορά του γνώθησε αυτών των αρχαίων Ελλήνων και της αυτογνωσίας που προσφέρει το βιβλίο? Τούτη εδώ η ερώτηση είναι ένα πραγματικό θαύμα, γιατί δείχνει μεγάλο βάθος ανθρώπου που έχει μελετήσει το βιβλίο μου και ξέρω ότι εσύ το έχεις μελετήσει πολλές φορές με πολλούς τρόπους και έχουμε ξαναμιλήσει. Η ερώτηση όμως έχει βάθος ιδιαίτερο. Ποιο είναι το βάθος? Ποια είναι η διαφορά μεταξύ του γνώθησε αυτών των αρχαίων Ελλήνων και όλων των άλλων ανθρώπων που είπανε γνώθησε αυτόν με το βιβλίο που μιλάει για το γνώθησε αυτόν? Γιατί η αυτογνωσία σημαίνει γνωρίζω τον εαυτό μου. Φαινομενικά δεν υπάρχει διαφορά. Αυτό είναι η επιφάνεια. Ο σοφός νους, ο φιλοσοφικός νους, είτε αρχαίος, είτε προϊστορικός, είτε σημερινός, τι λέει? Γνώρισε τον εαυτό σου. Να μάθεις το γνώθεις του εαυτού σου. Ποιος είσαι, τι είσαι, που πας, γιατί πας, τι σκοπεύεις να κάνεις. Μέσα στο γνώρισε τον εαυτό σου υπάρχουν πολλές σκέψεις, βαθιές σκέψεις, οι οποίες οδηγούν σε ένα μεγάλο ιδεόκοσμο, στο τι είναι η ζωή, τι είναι ο άνθρωπος, τι είναι η δημιουργία και γενικότερα πολλά προβλήματα της ζωής και του ανθρώπου. Φαινομενικά λοιπόν είναι το ίδιο, λέγανε οι αρχαίοι Έλληνες. Γνώρισε τον εαυτό σου, γνώθησε αυτόν. Λέει η Παλιά Διαθήκη, άνθρωπε γνώρισε τον εαυτό σου, μήπως δαπανίσεις τη ζωή σου έξω από τον εαυτό σου στα γύρω του. Φαινομενικά είναι το ίδιο, αλλά υπάρχει μια τεράστια διαφορά. Οι αρχαίοι Έλληνες λέγανε γνώρισε τον εαυτό σου και μετά θα δεις τι θα κάνεις με αυτόν, με τον εαυτό σου. Θα γνωρίσεις πρώτα τον εαυτό σου. Ο εαυτός μας έχει ένα αρνητικό κομμάτι. Τον μικρό άνθρωπο, τον μουντό άνθρωπο. Έχει όμως και ένα θετικό κομμάτι. Τον καλό εαυτό μας, τον άνθρωπο που αγαπά, που σέβεται αυτό. Μετά λέει, αφού γνωρίσεις τον εαυτό σου, θα δεις τι θα κάνεις με το γνώθησε αυτόν. Η Αγία Γραφή, η Παλιά Διαθήκη, λέει γνώρισε τον εαυτό σου και ο εαυτός σου έχει αρνητικό εαυτό, έχει και θετικό. Αφού γνωρίσεις λοιπόν το αρνητικό και το θετικό, να οδηγήσεις το αρνητικό κομμάτι σου στο θετικό. Αυτό προτείνει. Ναι. Αλλά και τα δύο όμως δεν έχουν σχέση με αυτό που λέω εγώ.
Η αυτογνωσία που δίνει το βιβλίο αυτό έχει βάση και θεμέλιό της το απαρνησάς το εαυτό, να αρνηθείτε τον εαυτό σας, και ολοκληρώνεται με το γίνεται τέλει. Ακολουθώ δηλαδή κατά πόδας τον λόγο του Χριστού, ο οποίος λέει απαρνησά το εαυτόν. Ποιον εαυτόν? Και τον αρνητικό και το θετικό. Πρέπει να αρνηθείς και τον αρνητικό εαυτό σου, γι' αυτό γνωρίζεις τον εαυτό σου, και τον θετικό να τον αρνηθείς, και το αρνητικό και το θετικό σου σαν δύο ποτήρια θα υπηρετήσουν τον θεϊκό άνθρωπο της ψυχής, το ευγενικό όν της ψυχής, τον άριστο άνθρωπο, τον τέλειο άνθρωπο, το ανθρώπινο όν αυτό, το οποίο ζει και η ύπαρξή του είναι ευτυχία, η ύπαρξή του είναι ζωή, η ύπαρξή του είναι χαρά, αγιασμός. Αυτόν τον άνθρωπο που τον λέμε στην γλώσσα τη φιλοσοφική ολοκληρωμένο άνθρωπο, που το λέμε τον άνθρωπο στη γλώσσα της θεολογίας τέλειο άνθρωπο, που το λέμε ανθρώπινο όν στη γλώσσα της ανθρωπολογίας, τον ολοκληρωμένο άνθρωπο. Έτσι των αρχαίων Ελλήνων λέει γνώρισε τον εαυτό σου και θα δεις τι κάνεις. Η Παλιά Διαθήκη λέει γνώρισε τον εαυτό σου, αλλά πήγαινε στο γίγνεσθε που είναι πιο δυνατό. Το γίγνεσθε τι γίνεσαι, τι θα γίνεις. Αυτό είναι σπουδαίο, το τι θα γίνεις. Είμαι αυτό που είμαι, αλλά τι πρόκειται να γίνω. Και ο Χριστός λέει κάτι άλλο, αρνήσου τον εαυτό σου. Δεν σε ρωτάει αν είσαι καλό ή όχι. Το βιβλίο ακολουθεί αυτή ακριβώς την μεγάλη εντολή με το σου γνωρίζω τον εαυτό σου για να αρνηθείς και το αρνητικό σου και το θετικό σου, και τα δύο θα υπηρετήσουν τον θεϊκό άνθρωπο που φέρνει η εικόνα της ψυχής, η εικόνα του ανθρώπινου όντως. Εκεί είναι ο τέλειος άνθρωπος, εκεί είναι η ζωή, εκεί είναι η χαρά. Γιατί και ο αρνητικός δεν είναι καλός, αλλά και ο θετικός άνθρωπος, αν φύγει αυτό που στηρίζεται, η θετικότητα που στηρίζεται, είτε είναι υγεία, είτε είναι λεφτά, είτε είναι η κοπέλα σου, είτε είναι τα νιάτα σου, είτε τα πλούτη, είτε η δόξα, κάποια στιγμή θα φύγουν αυτά και πού μένει ο θετικός άνθρωπος? Οπότε αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Ο θεϊκός άνθρωπος είναι κάτι διαφορετικό από το θετικό άνθρωπο. Ασφαλώς. Αυτή τη διάκριση την έχουν ελάχιστοι άνθρωποι πετύχει πραγματικά. Ο θετικός άνθρωπος έχει πιο φανερά ζυγώσει τον θεϊκό άνθρωπο, αλλά δεν είναι θεϊκός. Ο θετικός μπορεί να είναι δαιμονιώδης, μπορεί να αποδειχτεί εγωιστής, μπορεί να αποδειχτεί, αν του πάρεις αυτά που τον αναδεικνύουν θετικό, την υγεία. Μπορεί να κλονιστεί και να βγει ένας πικρός άνθρωπος, να βγει ένας μελαγχολικός άνθρωπος. Φαίνεται θετικός, θέλει να δημιουργήσει, θέλει να φτιάξει το σπίτι του, τα αυτοκίνητά του, ωραία. Καλά μέχρι εκεί, να δημιουργήσει. Αν όμως δεν τα καταφέρει να δημιουργήσει, μήπως ο θετικός νους του γίνει πικρός? Ο θετικός άνθρωπος είναι ο άνθρωπος που ψάχνει να σε κάνει ένα νου ωραίο, φιλοσοφικό, αλλά αποτυχαίνει. Μήπως μετά κάτω από την αποτυχία βγει πικρός? Είναι αυτό που παθαίνουν συχνά πυκνά οι άνθρωποι των θρησκειών. Οι πιστοί των θρησκειών δεν γίνονται όπως λένε οι θρησκείες τους. Και οι θρησκευτικοί ηγέτες συχνά πικραίνονται και γίνονται θετικοί μεν, αλλά πικροί δε. Αυτή η τεράστια διαφορά. Ο θεϊκός άνθρωπος εκφράζει την εικόνα της ψυχής έτσι που και στα αρνητικά του και στα θετικά γεγονότα της ζωής του παραμένει άνθρωπος, είναι ακέραιος, έχει το άρωμα του ολοκληρωμένου ανθρώπου. Έχει το άρωμα του ανθρώπου.